Κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε πως φαίνονται τα σύννεφα από πάνω. Είμαστε πάνω από τα σύννεφα, 1800 μέτρα. Σαν ένα βαμβακερό μάλινο χαλί που αιωρείται στον ουρανό. Πάμε, Αντρέα! Φρένο, ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, χτύπησες! Ρε μαλάκα, χτύπησες! Ρε μαλάκα, και στο στρώμα, δεν σπάς τα βράσια, ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, δηλαδή εγώ φρέναρα γαμάτα, Κάτσε, ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, Αντρέα, εσύ γιατί δεν έβγαλες τα χέρια σου? Ποια πόδια, ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, αφού είπαμε ότι άμα βάλουμε τα πόδια πάνω κολοτούμπες, τα χέρια πρέπει να βάζεις πριν από την πίσω μεριά όπως σου κατεβαίνεις. Μαλάκα, έπεσες πάνω στα βράχια, ρε μαλάκα. Έλα να σου πω, ο χτύπος ήταν μαλακός, έπεσε με το στρώμα στα βράχια. Δεν χτύπησα. Μαλάκα. Φωρε, εγώ μαλάκα φοβήθηκα, λέω τώρα θα πεθοδούμε από κάτω, λέω. Πω μαλάκα. Τα πήρα όλα, ναι. Δεν έχω σταματήσει από τότε που ξεκίνησα το ίδιο βίντεο. Ρε μαλάκα, ήτανε πολύ επικίνδυνο μαλάκα αυτό που έκανες. Μίκο, είσαι έτοιμος? Εντάξει.